Καλημέρα σας, ονομάζομαι Μπετίνα Τσιγαρίδα, είμαι πρεσβευτής εφορίας αρχαιοτήτων Πέλλας και διευθύντρια στο Μουσείο της Πέλλας. Σήμερα θέλω να παρουσιάσω πολύ γρήγορα τα πύληνα ειδόλια που έχουμε στο μουσείο μας και να μοιραστώ μερικές σκέψεις μαζί σας. Τα πύληνα ειδόλια είναι μικρά πύληνα αγαλματάκια, να το πω, τα οποία βρίσκονται σε ένα καφέ, είναι πολύ συχνό έβριμα. Έχουμε στο μουσείο ένα πολύ μεγάλο αριθμό τέτοιων ειδωλίων. Θα τα χωρίσουμε σε κάποιες κατηγορίες για να γίνουν εύκολα αντιληπτή η χρήση τους και η ερμηνεία τους. Οι κατηγορίες αυτές είναι ειδόλια θεοτήτων, δηλαδή ειδόλια ζώων και ειδόλια ανθρώπων. Τα ειδόλια των θεοτήτων έχουν βρεθεί κυρίως σε σπίτια, σε κατοικίες, και πιθανότατα χρησιμοποιήθηκαν στην οικιακή λατρεία, πως δηλαδή στο σημερινό σπίτι έχουμε το εικονοστάσιο, κάπως έτσι να τα πω για να γίνει καλύτερα κατανοητό. Έτσι και στην αρχαιότητα υπήρχε η οικιακή λατρεία, την οποία τελούσαν οι γυναίκες. Τα ειδόλια των ζώων συνήθως βρίσκονται σε τάφους, πολύ συχνά σε τάφους νεαρών ατόμων, παιδιών, και θεωρούμε εμείς οι αρχαιολόγοι, προσπαθώντας να ερμηνεύσουμε τη λειτουργία τους, το συμβολισμό τους, λέμε ότι είναι μάλλον συνοδευτικά νεαρών ατόμων, δείχνουν δηλαδή την ηλικία τους. Μάλιστα, ιδιαίτερα σε παιδικούς τάφους, λέμε ότι ίσως ήταν και παιχνίδια του νεκρού παιδιού. Εκτός από αυτά όμως, υπάρχει και ένας πολύ μεγάλος αριθμός ειδωλίων που απεικονίζουν κυρίως γυναίκες της αριστοκρατίας, με περίτεχνα ρούχα και περίτεχνες κομμώσεις. Αυτά όλα θα τα πούμε στη συνέχεια. Γενικά τα ειδόλια βρίσκονται παντού, όπου και να σκάψεις την πόλη. Κυρίως βρίσκονται σε οικίες, βρίσκονται σε ιερά, αλλά και σε τάφους. Εκεί έχουμε και τη μεγαλύτερη πληθώρα ειδωλίων. Θα ξεκινήσω λιγάκι να μοιράζομαι μερικές σκέψεις μαζί σας. Τα ειδόλια των ζώων, βλέπετε εδώ, αυτά εδώ προέρχονται από τάφους αλλά και από κατοικίες. Τα ειδόλια των ζώων, όπως είπαμε, είναι σύμβολα της νεαρής ηλικίας του φανόντος, αλλά πολύ συχνά πρέπει να τα ερμηνεύουμε και παιδικά παιχνίδια, γιατί δηλαδή, όπως και σήμερα, παίζουν τα παιδάκια με τέτοιες μικρογραφικές φιγούρες, έπαιζαν και στην αρχαιότητα. Ανάμεσα σε αυτά, εγώ θέλω να δείξω αυτό το εξαιρετικό κουκοράκι με τα πολύ ωραία χρώματα, το οποίο βρέθηκε στις ανασκαφές της Πέλλας. Τα ειδόλια των θεοτήτων, όπως βλέπετε εδώ, έχουμε ένα μεγάλο ρυθμό ειδωλίων. Πάρα πολύ συχνό είναι το ειδόλιο της Αθηνάς, της θεάς Αθηνάς, βλέπετε εδώ με το κράνος. Το κράνος έχει και δύο κέρατα στην Πέλλα. Έχει να κάνει με το βόδι και με όλη αυτή την αγροτική ζωή που ήταν πολύ έντονη στην περιοχή, λόγω βέβαια της έφορης γης της. Πολύ συχνό έβριμα είναι και το ειδόλιο της Αφροδίτης, τα ειδόλια μάλλον της Αφροδίτης. Η Αφροδίτη λατρεύεται παντού. Πολύ συχνά στα ελληνιστικά χρόνια δεν είναι μόνο η θεά του έρωτα, γίνεται και θεά του θανάτου, παίρνει πάρα πολλές άλλες ιδιότητες. Εδώ όμως ας τη δούμε και ας τη χαρούμε σαν μια ωραία γυναίκα, θεά του έρωτα. Συχνά η Αφροδίτη συνοδεύεται και από ένα νεαρό άτομο, ένα μικρό παιδάκι, που είναι ο έρωτας. Η Περσεφόνη και ο Πλούτωνας είναι αυτό εδώ το ζευγάρι που βλέπετε, είναι γνωστή η θέση τους στον κάτω κόσμο, είναι οι θεοί του κάτω κόσμου και βέβαια δεν θα μπορούσαν να λείπουν από τις δοξασίες και τη λατρεία που έχουν οι άνθρωποι για αυτούς. Ο φόβος του θανάτου υπάρχει πάντα, το άγνωστο υπήρχε και τους απασχολούσε πάντοτε και η κοινωνία του 4ου και του 3ου αιώνα π.Χ. είχε δώσει τις δικές της απαντήσεις για το θάνατο, τις οποίες βλέπουμε πολύ καθαρά, μετουσιώνοντες αυτά εδώ τα αγαλματίδια. Πολύ ενδιαφέρον παρουσιάζουν τα ειδόλια τα οποία βρίσκονται σε ιερά.
Στην Πέλα έχουν βρεθεί και στο ιερό της Αφροδίτης, της μητέρας των θεών και της Αφροδίτης, αλλά και στο Θεσμοφόριο, ένα ιερό αφιερωμένο στη Δήμητρα και την κόρη. Η Δήμητρα και η κόρη και η σχέση τους με τη γεωργία και την παραγωγή, την πλούσια παραγωγή, η γεωργική παραγωγή, είναι γνωστή. Στο Θεσμοφόριο λοιπόν που βρίσκεται στην Πέλα και είναι επισκέψιμο, μέσα στον σύγχρονο οικισμό, κατά την ανασκαφή που έκανε η κυρία Καμάτη, βρήκε ένα μεγάλο αριθμό ειδωλίων, γυναικείων σε διάφορες τάσεις, αλλά και ειδωλίων ζώων μικρών χείρων, γουρουνάκια δηλαδή. Είναι γνωστή η ιστορία, ξέρουμε ότι οι γυναίκες μαζευόταν στις αρχές του φθινοπόρου, στο Θεσμοφόριο, που ήταν ένα αγροτικό ιερό, και σε τρύπες στο έδαφος πήγαιναν τα ζωντανά και τα τοποθετούσαν μέσα και τα άφηναν, ενώ αυτά που υπήρχαν μέσα στους λάκους τα πήγαιναν στο βωμό και από εκεί και πέρα τα σκόρπιζαν στη γη για καλύτερη γεωργική παραγωγή. Καταλαβαίνετε ότι η ζωή τους εξαρτιόταν από αυτή την παραγωγή. Η συνέχεια του οικισμού. Και γι' αυτό το λόγο, αν και οι γυναίκες θεωρούνται ότι δεν έπαιζαν σημαντικό ρόλο στην κοινωνία της αρχαίας Ελλάδας, νομίζω ότι δεν είναι ακριβώς έτσι. Και μόνο το ότι κατέχουν την σχέση με το υπερπέρα, με τον άλλο κόσμο και μπορούν αυτές να τον ελέγξουν, είναι πολύ σημαντικό. Λοιπόν, τι βρέθηκε στο Θεσμοφόριο? Αυτές οι νεαρές γυναίκες, οι οποίες είναι σε στάση χορού. Ξέρουμε ότι ο χορός συνδέεται με τη θρησκεία. Προφανώς μιλάμε για μια τελετουργία, ενώ τα γουρουνάκια απεικονίζουν βέβαια την προσφορά στη θεά. Ξέρετε, τελικά, όλα αυτά πρέπει, υπάρχουν διάφοροι τρόποι να τα ερμηνεύσεις. Παλιά τα ερμηνεύαμε πιο απλά, αν μου επιτρέπετε να πω. Τα τελευταία χρόνια οι επιστήμονες προσπαθούν να έχουν μια πιο διεισδυτική ματιά στην αρχαία κοινωνία. Και πιστεύουμε ότι όλα αυτά τα αφιερώματα, γιατί αφιερώματα είναι, έχουν και την προσωπική ιστορία του αναθέτη. Λένε μια ιστορία και είναι πάρα πολύ σημαντική αυτή η ιστορία. Εμάς μας διαφεύγει. Εμείς τώρα λέμε ναι, είναι ένας τελετουργικός χορός ή είναι κάτι, αλλά όλα αυτά από πίσω τους έχουν ιστορίες οι οποίες δυστυχώς ακόμη μας διαφεύγουν. Είπαμε ότι τα περισσότερα ειδόλια βρίσκονται σε τάφους και μάλιστα σε πλούσιους τάφους. Ένας πολύ μεγάλος αριθμός ειδωλίων βρέθηκαν στο λεγόμενο Πολυθάλαμο τάφο που ανασκάφηκε στην Πέλα και είναι επισκέψιμος τις Κυριακές. Δεν τον έχουμε επισκέψιμο όλες τις μέρες, γιατί προσπαθούμε να διατηρήσουμε και τις συνθήκες του τάφου, υγρασία κλπ. Λοιπόν, εδώ βρέθηκε ένας πολύ μεγάλος αριθμός γυναικείων ειδωλίων. Τι σημαίνουν όλα αυτά? Δηλαδή, γιατί, τι σημαίνει? Ότι όταν πέθαναν οι νεκροί, τις οικογένειες, γιατί ο Πολυθάλαμος τάφος χρησιμοποιήθηκε από μια επιφανή οικογένεια της Πέλας στον 3ο και 2ο αιώνα π.Χ. μέχρι πριν από την καταστροφή των Ρωμαίων βέβαια. Τι σημαίνει λοιπόν ότι πέθαινε ο νεκρός και πήγαιναν από την αγορά, αγόραζαν ένα ειδόλιο και το πήγαιναν οι διάφοροι συγγενείς και φίλοι δώρο στον νεκρό? Αυτό ήταν και η παλιά ερμηνεία, αν το θέλετε, που είχε δοθεί. Όπως σας είπα όμως και στην περίπτωση των ιερών, και εδώ τα τελευταία χρόνια υπάρχουν διαφορετικές ερμηνείες. Είναι καλό να τις βλέπουμε, δεν σημαίνει ότι είναι σωστές, αλλά δεν μπορούμε να τις αγνοούμε. Και εδώ λοιπόν λένε πολλοί επιστήμονες, πολλοί αρχαιολόγοι και ανθρωπολόγοι ότι δεν είναι πλέον απλώς ένα δώρο στο νεκρό, αλλά ότι όλα αυτά τα ειδόλια που τα βρίσκεις μαζί σε έναν τάφο, σε μία ταφή, συνοδεύω μία ταφή, και τα οποία τοποθετήθηκαν συγχρόνως βέβαια, κατά την ώρα της κηδείας και πριν κλείσει ο τάφος, σφραγιστεί η ταφή. Όλα αυτά λοιπόν τα ειδόλια
λένε μία ιστορία, μία αφήγηση. Αφηγούνται κάτι από το νεκρό που έφυγε από αυτόν τον κόσμο και πάει στον άλλο. Είναι οι γυναίκες αυτές, είναι ο νεκρός, δεν είναι πάντοτε έτσι. Είναι η οικογένεια, είναι κάτι άλλο. Ακόμη αυτά δεν τα έχουμε πραγματικά εξηγήσει και ερμηνεύσει. Τι σημαίνει όμως αυτές, τι σημαίνουν αυτές οι γυναίκες, οι πολύ καλοντυμένες, οι όμορφες με τις περίτεχνες κομμώσεις. Φυσικά μιλάμε για ένα πρότυπο. Ένα πρότυπο το οποίο κυριάρχησε στην τέχνη, την αρχαία ελληνική τέχνη, από τον 4ο αιώνα και σε όλα τα ελληνιστικά χρόνια. Για να το καταλάβει κάποιος, θα σας φέρω έτσι, θα μου επιτρέψετε μάλλον, να το συγκρίνω, αν και δεν πρέπει οι συγκρίσεις μας να είναι τόσο χονδροειδείς, αλλά θα μου επιτρέψετε να την κάνω, με το πρότυπο της γυναίκας, της αδύνατης γυναίκας, με τα ψηλά πόδια που επικράτησε ήδη από τη δεκαετία του 60 στη σύγχρονη κοινωνία. Έχει τόσο πολύ αυτό το πρότυπο διαδοθεί στην κοινωνία μας που βλέπετε όλα τα κοριτσάκια, θέλουν τα, οι νεαρές κοπέλες, αλλά και οι μεγαλύτερες γυναίκες θέλουν να μοιάζουν σε αυτό το πρότυπο. Έτσι λοιπόν ήταν, κάπως έτσι πρέπει να σκεφτούμε και αυτό το πρότυπο της νεαρής αστής με τα ωραία ενδύματα, τα πολυτελή ενδύματα και την περίτεχνη κόμψη. Φυσικά αυτά τα πρότυπα λειτουργούν σε αστική ζωή, στην αστική ζωή. Και στην Πέλα υπήρχε αστική ζωή, μιλάμε για μια μεγάλη πόλη, ιδιαίτερα μετά τον Αλέξανδρο, τη μεγάλη επέκταση που έγινε στα χρόνια του Κασάνδρου, δηλαδή ας πούμε γύρω στο 300 π.Χ., αλλά και μετά σε όλα τα, στην ελληνιστική εποχή, από το 300 μέχρι το 168 π.Χ., όπου η Πέλα υπήρξε το μεγάλο κέντρο, ένα από τα μεγάλα κέντρα πολιτικά κυρίως, αλλά και οικονομικά και πολιτιστικά, έχοντας, φιλοξενώντας το ανάκτορο των βασιλέων, διότι η Πέλα ήταν η πρωτεύουσα. Αυτά λοιπόν το πρότυπο της νεαρής Μακεδόνισσας, της αστής Μακεδόνισσας, κάτι σημαίνει. Βεβαίως τα ενδύματα απλώς είναι ωραία, είναι πολυτελή, αλλά σίγουρα υπάρχει και ένας κοινωνικός συμβολισμός, τον οποίο βέβαια δεν μπορούμε εύκολα να τον κατανοήσουμε. Πολύ μεγάλο ενδιαφέρον παρουσιάζουν και οι περίτεχνες κομμώσεις, που επίσης είχαν συμβολισμό. Ξέρουμε, ας πούμε, ότι τα μαλλιά κάτω, ελεύθερα, τα έχουν τα κορίτσια, τα πολύ νεαρά κορίτσια. Ίσως και οι γιαγιάδες, οι γριές. Αλλά όλες οι άλλες κυρίες που απεικονίζονται έχουν περίτεχνες κομμώσεις. Και βέβαια κοσμήματα. Και το κόσμο, όλα αυτά, δηλαδή όλα αυτά τα επιμέρους στοιχεία δείχνουν ένα κοινωνικό συμβολισμό. Τώρα, πώς ήταν στην πραγματικότητα οι αρχαίες Μακεδόνισσες, αυτό δεν το ξέρουμε. Δηλαδή, μόνο από τους τάφους έχουμε τα λίγα οστά από αυτές τις γυναίκες, ελάχιστες επιγραφές που αναφέρουν στις γυναίκες, αλλά τελικά αυτό το φαίνεσθε είναι που μένει στην ιστορία, αυτή η χήμερα του καθρέφτη, και αυτήν βλέπετε και μπορεί κάποιος επισκέπτης να χαρεί, να απολαύσει στο Αρχαιολογικό Μουσείο της Πέλας.